Αλλάζουμε και πάλι θέμα. Στο τιμόνι της ΟΝΕΔ Κορινθίας βρίσκεται ο Παύλος Πέπας. Σε μια εποχή δύσκολη για τη χώρα και με το κόμμα του να ταλανίζεται από εσωτερικές εκαθαρίσεις, ο κύριος Πέπας δηλώνει αισιόδοξος, εμβαθύνοντας περισσότερο σε θέματα πολιτικής ουσίας και όχι παραπολιτικής. Νέος πρόεδρος της ΟΝΕΔ Κορινθίας, ο Παύλος Πέπας, στην παρούσα χρονική συγκυρία και από την πλευρά της αντιπολίτευσης, η οργάνωση ανασκουμπώνεται και πορεύεται απέναντι στα νέα διακυβεύματα. Εγώ η αλήθεια είναι ότι είχα την ιδιαίτερη χαρά να διαδεχθώ τον Βασίλη τον Παλάφα και να παραλάβω μια πολύ υγιή οργάνωση, η οποία συμμετέχει ενεργά στα τοπικά δρόμενα. Η αλήθεια είναι ότι καμιά φορά από πολιτικής απόψεως βολεύει να είσαι στην αντιπολίτευση. Κατά τη γνώμη μου όμως, για να έχεις ενεργό παρουσία, δραστηριότητα, για να ορίζεις τις εξελίξεις, πρέπει να είσαι νεολαία του κυβερνώντος κόμματος. Θεωρώ ότι η Νέα Δημοκρατία τούτη την ώρα έχει κάνει εκείνες τις απαραίτητες δομικές αλλαγές και κυρίως έχει καταθέσει εκείνη την αξιόπιστη κυβερνητική, κυρίως οικονομική πρόταση, και νομίζω ότι σύντομα θα έρθει εκείνη η ώρα να καταφέρει να ξαναηγηθεί και να ορίσει τις τύχες αυτού του τόπου. Η ανεργία, οι νέοι, το μνημόνιο, απέναντι σε αυτές τις προκλήσεις, οι απαντήσεις και οι αγώνες της νεολαίας θα πρέπει να τους φέρουν στο προσκήνιο. Τα προβλήματά μας είναι δεδομένα, δεν τα αρνείται κανείς και όλοι μαζί προσπαθούμε να τα ξεπεράσουμε. Εγώ θεωρώ ότι και στην Κορινθία που ζούμε, αλλά και στην Ελλάδα, ζούμε σε ένα τόπο ευλογημένο. Είμαι ούτως ή άλλως αισιόδοξος εκ χαρακτήρος. Θέλω να πιστεύω ότι όλοι μαζί, αν προσπαθήσουμε, θα καταφέρουμε να ξεπεράσουμε αυτά τα προβλήματα. Και χαρακτηριστικά σας αναφέρω, επειδή τούτη την ώρα βρισκόμαστε σε μια υγιή δραστηριότητα στην έκθεση του Επιμελητηρίου Κορινθίας, στην πανελλήνια έκθεση. Νομίζω ότι τέτοιου είδους πρωτοβουλίες συμβάλλουν τα μέγιστα ώστε να ξεπεράσουμε αυτό που σήμερα ονομάζουμε οικονομική κρίση. Αισιόδοξο για την εμφάνισή του, Αντώνης Σαμαρά, ο πρόεδρος της ΟΝΕΔ Κορινθίας, θεωρεί πως απηχεί απόλυτα το πολιτικό του μήνυμα στην ουσία του προβλήματος που αντιμετωπίζει η χώρα. Ο Αντώνης Σαμαράς έχει πιάσει το κλίμα στην κοινωνία και καταλαβαίνει, ζει συμπονά τα προβλήματα του κόσμου όλου. Θεωρώ ότι η πρόταση που παρουσίασε στη Διεθνή Έκθεση της Θεσσαλονίκης είναι αξιόπιστη και κυρίως ρεαλιστική, και για να πάω και ένα βήμα παρακεί, ήταν η απόδειξη γιατί η Νέα Δημοκρατία πήρε τη δύσκολη αλλά υπεύθυνη στάση να μην ψηφίσει το ναι στο μνημόνιο.